Ευαισθημότατε εκπρόσωπε του Μητροπολίτη Ρεθύμνης και Αυλοποτάμου, κύριε Δήμαρχε Ρεθύμνου, κύριε Βουλευτά, εκπρόσωποι των χορηγών, κυρίες και κύριοι, αλλά κυρίως πέρα και πάνω απ' όλα φίλες και φίλοι, όπως συστηθήκαμε ο ένας προς τον άλλον και το διακηρύξαμε κιόλας στο Μανιφέστο του 2007, καλησπέρα σας. Σήμερα λοιπόν που είναι Κυριακή 29 Σεπτεμβρίου και βρισκόμαστε εδώ για να κατευοδώσουμε την ομάδα του Ρεθύμνου Αιτζίαν στο τέταρτο ταξίδι στα μεγάλα σαλόνια του μπάσκετ, αλλά και στην κεντρική σκηνή του ελληνικού αθλητισμού, εκεί όπου δεν επιβιώνει απλώς, αλλά διαπρέπει και δίνει μαθήματα, εκεί όπου έγινε πολύ γρήγορα παράδειγμα προς μίμηση προς όλους για τα αποτελέσματα, αυτά που πετυχαίνει στο γήπεδο, για τις ιδέες, για τις πρωτοβουλίες, για την πρωτοπορία, για την ηθική, για την τιμιότητά της και για όλα αυτά τα οποία στοιχειοθετούν μια παραδοσιακή κριτική λέξη που δεν συναντάτε πουθενά αλλού. Γιατί αυτή η ομάδα, αν μη τι άλλο, εκφράζει και διδάσκει την κριτική πρεπιά. Όλα αυτά μπορούμε να τα ξαναθυμηθούμε και να τα ψηλαφίσουμε, ιχνηλατώντας παράλληλα την καινούργια στράτα της ομάδας σε ένα αφιέρωμα από τα μεγάλα επιτεύγματα της περισσυνής καταπληκτικής σεζόν, στην οποία το Ρέθυμνο Αιτζίαν βρέθηκε για πρώτη φορά στην τετράδα του πρωταθλήματος και κατέλαβε την τέταρτη θέση. Που γεννήθηκε σαν συνεπακόλουθο των παραπάνω, αποτελεί ουσιαστικά την κορύφωση της αυτονόητης κοινωνικής δράσης της ομάδας μας, προκειμένου να επιστρέψει στην κοινωνία ένα μικρό μέρος της αγάπης με την οποία αυτή την αγκαλιάζει. Κύριοι, η οικονομική συγκυρία που βιώνει η χώρα μας είναι η δυσκολότερη που έχουμε γνωρίσει. Τα προβλήματα συσσωρεύονται και περισσότερο από ποτέ έχουμε όλοι ανάγκη στιγμές χαράς και περηφάνειας που θα μας οπλίσουν με περίσσιο θάρρος στον καθημερινό αγώνα. Ο δρόμος είναι δύσβατος. Πιστεύουμε όμως ότι η ομάδα μας με τη συμπαράσταση όλων σας θα συνεχίσει τις επιτυχίες προσφέροντας θέαμα και κάνοντας τους απανταχού κριτικούς περήφανους, αποτελώντας συνάμα φάρο αισιοδοξίας στους χαλεπούς καιρούς και ζωντανό παράδειγμα για το τι πετυχαίνει η κοινή προσπάθεια και η σκληρή συλλογική δράση. Γιατί το μπάσκετ πρέπει να μας ενώνει. Εύχομαι να έχουμε μια καλή μπασκετική αγωνιστική χρονιά
με υγεία σε όλους και να ανταμώνουμε κάθε 15 μέρες στο Μελίνα Μερκούρι, απολαμβάνοντας σπουδαίους αγώνες με μερικές από τις καλύτερες ευρωπαϊκές ομάδες και χειροκροτώντας την ομάδα Στολίδη του τόπου μας. Αρχή γελωμένη από το τουρνουά που κάνουμε την επόμενη εβδομάδα και το μάτι του κυπέλου με τον Παναθηναϊκό και το πρωτάθλημα που ξεκινάει στις 12 του μήνα. Φίλοι και φίλες, με ιδιαίτερη χαρά δίνω το λόγο για τη συνέχεια της εκδήλωσης στο στυλοβάτη της τόσο όμορφης αυτής προσπάθειας και μεγαλομέτωχο της ομάδας μας, Κωστή Ζωμπανάκη. Ο Μάτσικ είχε την ιδέα, έχοντας μεγαλώσει σε μια πάρα πολύ φτωχή οικογένεια, στο γκέτο που λέμε, στις οικονομικές εξαθλιωμένες γειτονιές, ότι δεν μπορώ να περιμένω όλα από το κράτος, θα πρέπει να κάνω κι εγώ κάτι. Και μπόρεσε να πείσει μεγάλες εταιρείες να έρθουν να επενδύσουν σε αυτές τις εξαθλιωμένες περιοχές, χρησιμοποιώντας το όνομά του. Του λέγανε συνεχώς όχι, αλλά επέμενε και άνοιξε ένα σινεμά μέσα στο Λος Άντζελες, σε μια περιοχή που γινόντουσαν συνεχώς, μα συνεχώς, ήταν μια κατάσταση απόλυτης βίας, δεν ήθελε καμία εταιρεία να πάει. Ο Μάτζικ έβαλε το όνομά του, άνοιξε αυτό το σινεμά. Το σινεμά δημιούργησε χιλιάδες θέσεις εργασίας και μετά άνοιξε μια λυσίδα σινεμά σε όλες τις κακόφημες γειτονιές της Αμερικής. Δημιουργώντας πάλι, όπως είπαμε, πάρα πολλές θέσεις εργασίας. Και μπόρεσε μετά να πείσει και άλλες εταιρείες να έρθουν σε αυτές τις γειτονιές και να ανεβεί η ποιότητα ζωής σε αυτές τις γειτονιές. Γι' αυτό και ο Μάτζικ είναι ένας μεγάλος μου ήρωας. Είναι πολύ δύσκολο για μένα να μιλήσω μετά από αυτά που παρουσίασε ο Κωστής για το κοινωνικό έργο που μπορεί να κάνει ο αθλητισμός. Καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι να καταλάβουμε όλοι πώς η συμμετοχή μας στα αθλητικά δρόμενα μπορεί να έχει τεράστια επίπτωση σε όλη την κοινωνία και νομίζω ότι εμείς σαν Nova αυτό έχουμε επιλέξει. Έχουμε επιλέξει να επενδύουμε στο ελληνικό προϊόν. Παίζουμε Ελλάδα, μένουμε Ελλάδα, επενδύουμε στον τόπο μας και με τη στήριξη των συνδρομητών μας, με τη στήριξη των φιλάθλων, θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε και εμείς τον ελληνικό αθλητισμό. Σας ευχαριστώ και εύχομαι καλή επιτυχία στο Ρέθυμνο στη φετινή σεζόν. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε ένα προς ένα τα μέλη της ομάδας που θα ανέβουν επί σκηνής και θα παραλάβουν κιόλας τις φανέλες τους. Και επειδή είπαμε προηγουμένως ότι η ομάδα ξέρω πολύ καλή είναι και πολύ όμορφη, μια όμορφη κυρία θα μας συντροφεύσει σε αυτή την παρουσίαση, η συμπατριώτησά μας, η κυρία Μαρία Τσαγκαράκη. Υπέροχα, η ομάδα μας είναι τέλεια, η Κρήτη μας είναι τέλεια, μία υπέροχη παρουσίαση, συγχαρητήρια σε όλους. Λοιπόν, Justin Hart, Αβραάμ, Άκης Καλλινικίδης, Φάνης Κουμπούρας, Νίκος Αγγελόπουλος, Γκέι Προύιτ, Λάβρος Αντωνόπουλος, κυρίες και κύριοι, Γιάννης Καλαμπόκης, κυρίες και κύριοι, ο Ανδρέας Κανονίδης, Γιάννης Σίνης, ο Ταμίρ Λάτοβιτς, Κουίντιν Κουάμε Αλεξάνδερ, Γκρεγκόρ Άρμπετ, κυρίες και κύριοι, ο Κένι Γκάμπριελ, Μάρκος Νουγγεράκης, Γιάννης Παναρετάκης και ο γυμναστής Βασίλης Μητσόπουλος. Κυρίες και κύριοι, ο assistant coach Δημήτρης Κυριακού, ο assistant coach Σταύρος Μικονιάτης. Κυρίες και κύριοι, ο άξιος προπονητής του Ρεθύμνου Αιτζίαν, Θανάσης Γιαπλές, ο μάνατζερ της ομάδας Γιώργος Κούμουλος. Φυσικοθεραπευτής της ομάδας, ο κύριος Μάρκος Τζορτζινάκης. Φροντιστής της ομάδας, ο κύριος Γιάννης Σταυριδάκης. Ο γιατρός Αντώνης Παπουτσιδάκης, στο ρόλο του assistant manager, ο κύριος Μιχάλης Ρωμανίδης.
Παρακαλώ τον αρχηγό της ομάδας, Άκη Καλλινικίδη, να έρθει στο πόντιουμ για να δώσει ως ήθιστε και ως οφείλει με την ιδιότητά του το σύνθημα της ομάδας για τη νέα σεζόν. Κύριε Καλλινικίδη. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που είστε απόψε μαζί μας. Μα κυρίως να σας ευχαριστήσω που είστε κοντά μας τα τελευταία χρόνια και που θα είστε πάλι δίπλα μας και αυτή τη χρονιά. Εμείς σας υποσχόμαστε πως θα προσπαθήσουμε να σας κάνουμε πάλι περήφανους για τον τρόπο με τον οποίο αγωνιζόμαστε, είτε κερδίζουμε είτε χάνουμε. Και για τον τρόπο με τον οποίο εκπροσωπούμε την πόλη και την ομάδα και έξω από το γήπεδο. Να είστε όλοι καλά και εύχομαι να έχουμε όλοι μια όμορφη σεζόν ίδια με τις προηγούμενες. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον Άκη. Το λόγο έχει τώρα προπονητής της ομάδας, ο Θανάσης Γιαφλές, που ξέρει πάρα πολύ καλά ότι το να διατηρηθεί η ομάδα εκεί που είναι είναι δυσκολότερο από το να φτάσει εκεί που έφτασε. Αλλά δεν σε φοβάμαι, κουτ. Είσαι ψυχή μεγάλη. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι να είναι κάποιος ευτυχισμένος που δουλεύει σε αυτήν την ομάδα. Είναι το αγωνιστικό κομμάτι, οι αγωνιστικές επιτυχίες, η τέταρτη θέση στην Ελλάδα, ότι είναι η καλύτερη επαρχιακή ομάδα. Μπορεί να είναι κάποιος περήφανος που δουλεύει σε αυτήν την ομάδα για την εξαιρετική οργάνωση, δείγμα της οποίας είναι η σημερινή αυτή παρουσίαση, αλλά νομίζω περισσότερο απ' όλα μπορεί να είναι κάποιος υπερήφανος γιατί όλη η πόλη του Ρεθύμνου είναι δίπλα σε αυτήν την ομάδα. Σαν αγωνιστικό τμήμα, υποσχόμαστε να δώσουμε τον καλύτερο μας σε αυτό και να προσπαθήσουμε να συνεχίσουμε να σας κάνουμε χαρούμενους μέσα στο γήπεδο. Ευχαριστούμε πολύ. Εδώ κυρίες και κύριοι, σιγά σιγά θα αρχίσουμε να γράφουμε τους τίτλους τέλους της απόψινής εκδήλωσης.